πολύ ωραία από τον Καραγκούνη. Κατσουράνης, Βίντρα. Κατσουράνης. Και είναι κόρνερ. Δεν ξέρω αν έχουμε πάρει άλλο κόρνερ στο παιχνίδι. Νομίζω ότι είναι το πρώτο μας. Και αυτή η σέντρα του Κατσουράνη ήταν πολύ καλή. Γενικώς ο Κατσουράνης από την αποχώρηση του Τζιόλι, παίζοντας από πίσω και οργανώνοντας το παιχνίδι, πάει πολύ καλά. Αποστημένες μπάλες το 2004 βάζαμε τα γκολ. Ναι, είναι το πρώτο μας κόρνερ, έχουν πάρει τρία οι Κροάτες. Το κόρνερ του Τσάρτα, η κεφαλιά του Δέλα. Το κόρνερ του Μπασινάη, η κεφαλιά του Χαριστέα. Πάμε τώρα. Καραγκούνης. Κι άλλο κόρνερ. Από τον Μουκόγεβιτς. Όλους προσπαθούν να περάσει την άβρα τους στους παίκτες, την ενέργεια στο γήπεδο. Παραπέρασε το σουτ δίπλα από το δοκάρι, διώχνει μακριά ο Στρίνιτς. Καραγκούνης ξανά. Σαμαράς, κάνει το καλά, γκολ! Γκολ από τον Γιώργο Σαμαρά! Γκολ από τον Γιώργο Σαμαρά! Πάμε Πολωνία-Ουκρανία! 1-0 στο 70! Ο Γιώργος Σαμαράς! Έβγαλαν την κεφαλιά του Κατσουράνη προηγουμένως πάνω στη γραμμή, αλλά ήρθε σαν από πίσω στη δεύτερη ευκαιρία της ίδιας φάσης. Ο Γιώργος Σαμαράς να πετάξει μπάλα στα δίχτυα. Έβαλε το πρώτο του γκολ για την εθνική από πέρσι τον Νοέμβριο σε ένα μάτι που μνημονεύαμε πριν από λίγο στην Βιέννη. Και 7ο στις 49 συμμετοχές του. Δεν θα παίξει την Τρίτη στην Τυφλίδα, αλλά δεν αποκλείεται να μην χρειάζεται. Η ουσία είναι ότι στο 71, και αφού για 70 λεπτά είχαμε αποκοιμήσει τους Κροάτες, πιστεύοντας ότι είμαστε μια εύκολη λία να πάρουν μια ισοπαλία και να φύγουν, τώρα θα πρέπει στα τελευταία 20 λεπτά να παίξουν αυτοί για να ισοφαρίσουν. Η σέντρα του Καραγκούνη, η απόκρουση είναι ο Σαμαράς. Πάνε να το μαρκάρουν. Προλαβαίνει σουτάρι με τα αριστερό και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Έλεγα νωρίτερα, δεν υπάρχει παγκοσμίως ποτέ σε παιχνίδι πρόκρισης που παίζει ο γηπεδούχος να μην το έχει κάτσει μία ευκαιρία. Αυτή είναι η πρώτη πραγματική ευκαιρία στο παιχνίδι που μας κάθισε. Ο Σαμαράς την έστειλε στα δίχτυα, μας αρκεί. Από εδώ και πέρα ο Γουέμ μπορεί και να σφυρίξει άμα θέλει. Πάμε λίγο στον Αλέξο Τυρόπλο. Ήταν έξαλλοι πανηγυρισμοί μπροστά από τον τελικό πάγκο. Όλοι οι παίκτες και οι βασικοί και του πάγκου ένα κουβάρι πανηγύρισαν το γκολ. Να σας πω για τον Γιώργο Σαμαρά. Θες να δούμε τη φάση, Χρήστο, και να σας πω μετά για τον Σαμαρά. Έχουμε φάση και έχει πάει πάνω του το ιατρικό team για να δουν τι ακριβώς συμβαίνει. Να υπενθυμίσω απλώς ότι έχουν κλείσει με τις αλλαγές με τον Πέρισιτς. Ωραία αλλαγή από τον Κατσουράνη για τον Βίντρα που ανέβηκε. Πετάει την μπάλα για να φύγει από τον Στρίνιτς. Ο Στρίνιτς έπεσε μόνος του. Ο Βίντρα συνεχίζει. Κάνει και τη σέντρα, είναι κόρνερ. Εκεί είχε σηκωθεί ο Γκέκας στο πρώτο δοκάρι. Εδώ ο Στρίνιτς έπεσε μόνος του. Μεγάλος Κατσουράνης στο δεύτερο ημίχρονο. Ένας ενορχιστρωτής που αξίζει. Κοιτάξτε εδώ. Και αντιστοιχεί. Πέφτει μόνος του ο Στρίνιτς. Βίντρα θα κάνει τη σέντρα. Κινείται εκεί ο Γκέκας. Πάλι είναι κόρνερ. Συνέχισε, Αλέξη, συγγνώμη. Ναι, λέω ότι είναι ένας ενορχιστρωτής που αξίζει σε μια ομάδα που θέλει να πάει στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Μετά την αποχώρηση του Τζιόλι και παίζοντας εξάρι. Είναι ο Μόντριτς, είναι ο Έλληνας Μόντριτς. Καραγκούνη στο κόρνερ. Ναι! Η κεφαλιά 2-0! Γεκας! Ο Γεκας 2-0! Το παιχνίδι έχω την εντύπωση πλέον ότι τελείωσε. Στο 79 ο Φάνης Γεκας σηκώνεται μέσα στην περιοχή. Βλέπει ότι δεν υπάρχει κανείς δίπλα του. Η κεφαλιά του είναι συστημένη στην γωνία του Πλετίκοσα. Ελλάδα-Κροατία 2-0. Σφραγίδα στο διαβατήριο για την Πολωνία και την Ουκρανία. Έκανε ένα χρόνο μακριά από την εθνική, έκανε δύο χρόνια μακριά από τα γκολ για να σκοράρει από πρόπερση εναντίον του Λουξεμβούργου στο Ολυμπιακό Στάδιο. Το 21ο γκολ του Φάνη Γκέκα σε 53 παιχνίδια με την εθνική φτάνει στην τέταρτη θέση όλων των εποχών των Μίμη Παπαϊωάννου. Εδώ έφυγε από την πλάτη του Λόβρεν ανάμεσα σε αγάλματα με μπλε φανέλες. Ξεμαρκαρίστηκε και με την κεφαλιά στη γωνία αυτή τη φορά έδωσε κατεύθυνση στην μπάλα προς την γωνία σε αντίθεση με εκείνη τη φάση στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου στο 79, Ελλάδα-Κροατία 2-0. Αλέξο Τυρόπλε. Εδώ λοιπόν, όπως και στο πρώτο γκολ, όλοι πανηγυρίζαν. Ο Φερνάντο Σάντζο φώναξε στους παίκτες να πούν στον αγωνιστικό χώρο. Να είναι συγκεντρωμένοι και φώναξε τον Γρηγόρη Μάκο. Θα είναι η τρίτη αλλαγή. Λοιπόν, δευτερόλεπτα είναι η ιστορία έτσι κι αλλιώς. Είμαστε αγκαλιά
με την πρόκριση με το 2-0 απόψε. Και θέλουμε από εδώ και πέρα να μην χάσουμε την Τρίτη το βράδυ στην Τυφλίδα. Είναι το τέλος. Τώρα είναι το τέλος. Η ελληνική ομάδα σε ένα παιχνίδι που τσάκιζε κόκαλα, τσάκισε τα κόκαλα της Κροατίας. 2-0 με τα γκολ του Γιώργου Σαμαρά στο 71 και του Φάνη Γκέκα στο 79. Ένα πρώιμο γλέντι πρόκρισης που πάντως, ξαναλέω, η σφραγίδα θα μπει την Τρίτη, 8 η ώρα το βράδυ, στην Τυφλίδα, στο τελευταίο μάτς με τους Γεωργιανούς του Τεμούρ Κετφάγια. Και ο μικρός μέσα, ο τιμωρημένος Κυριάκος Παπαδόπουλος που θα παίξει την Τρίτη. Η ελληνική ομάδα παίρνει ένα καθαρό σκορ και στέλνει τους Κροάτες πια στα play-off κατά πάσα πιθανότητα. Δεν νομίζω ότι μπορούν να βγουν καλύτεροι δεύτεροι μεταξύ όλων των ομίλων. Η χαρά των παιδιών του Φάρου και όλων των υπολείπων Ελλήνων σε μια πολύ δύσκολη στιγμή. Ο Χαριστέας έδωσε μια πολύ ωραία συνέντευξη στο σελίδα του UEFA προχθές και είπε ότι αντιλαμβάνονται οι διεθνείς ποια χώρα και ποιον λαό εκπροσωπούν. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι για μια βραδιά σήμερα να ζωγραφίσουν ένα μικρό χαμόγελο σε φυσιογνωμίες ανθρώπων που είναι θλιμμένες, βοητευμένες, αγχωμένες και αγωνιούν για το μέλλον. Αυτό είναι ένα χαμόγελο της μιας βραδιάς, αυτή η νίκη της Εθνικής επί της Κροατίας, μια πεντακάθαρη νίκη σαν το κρύσταλλο, το 2-0 με τα γκολ του Σαμαρά και του Γκέκα στο τελευταίο 20 λεπτό του παιχνιδιού. Και ο κόσμος με αυτό το χαμόγελο που μόλις είπαμε περιμένει τους διεθνείς και πανηγυρίζουν μαζί αυτή την πραγματικά σπουδαία, μα τόσο σπουδαία νίκη. Η Εθνική Ομάδα ήταν σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, είπαμε όταν ξεκίνησε για το δεύτερο ημίχρονο με τη Σέντρα. Από εδώ και πέρα είναι η όλα ή τίποτα. Αν μας λέγανε από την αρχή της πορείας ότι πάμε για 45 λεπτά στο Καραϊσκάκι με τους Κροάτες να θέλουμε ένα αποτέλεσμα αλλά να πρέπει να νικήσουμε, είχα πει και πιο πριν, και στο 65 αν φτάσουμε στο 0-0, από εκεί και πέρα για μένα εμείς θα το βάζαμε τον γκολ και όχι αυτοί. Αυτοί είχαν την ευκαιρία του στο πρώτο ημίχρονο, εκεί που μας βρήκαν μουδιασμένους, εκεί που μας βρήκαν να μην καταλαβαίνουμε τι γίνεται με αυτά που συνέβησαν τα έσχη στην Εξέδρα, να μας βάλουν τον γκολ, να μας είχαν τελειώσει, να μας είχαν βάλει στο καναβάτσο και δεν θα γυρίζαμε ποτέ πίσω από ένα 0-1. Δεν το έκαναν μέσα σε όλο αυτό το υπερφύαλο το οποίο εμφάνισαν εδώ και πάρα πολύ μεγάλο διάστημα. Και εδώ απόψε ο Μόντριτς και όλοι οι πολυδιαφημισμένοι της Κροατίας και η παρέα τους συνειδητοποίησαν ότι όταν η μπάλα έπεσε στα πόδια του Σαμαρά και κατέληξε τα δύο του πλετήκωσα, ήταν πλέον ένας γολγοθάς για αυτούς για να ανέβουν. Ήρθε και τον γκολ του Γκέκα, από εδώ και πέρα είναι στα χέρια μας και στα πόδια μας να πάμε στη Τυφλίδα το βράδυ της Τρίτης να κάνουμε τον ένα βαθμό που μας χρειάζεται. Θυμίζω ότι σε περίπτωση ισοβαθμίας, να το εξηγήσουμε στον κόσμο γιατί γίνεται αυτό, στα μεταξύ μας παιχνίδια, γιατί αυτά μετράνε, γιατί είναι διοργάνωση της UEFA και όχι της FIFA, όπου μετράει όπως τα παγκόσμια κύπελα, δηλαδή η συνολική διαφορά τερμάτων. 0-0, 2-0 με την Κροατία, περνάμε εμείς οι Κροάτες, μένουν δεύτεροι. Αυτό είναι, αυτή είναι η δυναμική του ποδοσφαίρου. Ένα χαμόγελο για μια βραδιά. Ένα χαμόγελο που υπάρχει στα πρόσωπα των Ελλήνων διεθνών, μεταδίδεται στα πρόσωπα του κόσμου, εδώ στο Χρυσπηλάβιος που περιμένει τους τρεβευτές στα αποδυτήρια. Μια υπέροχη βραδιά που ξεκίνησε τόσο άσχημα εκτός αγωνιστικού χώρου και ολοκληρώνεται και κορυφώνεται τόσο όμορφα εντός αγωνιστικού χώρου. Φτάνουν στην κάσκα μου, δεν ξέρω αν φτάνουν και στον αέρα, οι κραυγές των Ελλήνων διεθνών εδώ και ο Αλέξης Σωτηρόπουλος επί των τιμών, ο ρεπόρτερ του Μέγκα. Αυτές οι στιγμές που μένουν χαραγμένες στη μνήμη, πολλά παιδιά απόψε στο γήπεδο και αυτό το πράγμα που έζησαν απόψε όλοι στο Καραϊσκάκι και όλη η Ελλάδα βλέποντας το παιχνίδι θα μείνει αξέχαστο. Επιστροφή στα στούντιο του Μέγκα σε λίγο και πάλι μαζί εδώ στο γιορτινό στάδιο Γιώργος Καραϊσκάκης.